Καλημέρα, καλησπέρα, τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να είστε καλά. Με λένε Gold, είναι το πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού. Και σήμερα θα διαβάσουμε ένα πολύ ωραίο βιβλίο που το λένε «Το Μεγάλο Πάντα και ο Μικρός Δράκος». Είναι για άτομα που έχουν χάσει τον δρόμο τους. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το βιβλίο αυτό είναι αφιερωμένο σε όσους έχουν χάσει τον δρόμο τους. Θα σας πω και τα περιεχόμενα. Άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο και χειμώνας. Και ξανά άνοιξη. Να σας πω κάτι, ότι αυτό το βίντεο θα χωριστεί σε 3 part, επειδή έχει 159 σελίδες, για να μην σας κουράζω κιόλας. Να είστε θαραλέοι. Ποτέ δεν ξέρετε που μπορεί να οδηγήσει μια νέα γνωριμία. Καινούρια μέρα, καινούρια αρχή, είπε ο Μικρός Δράκος. Πού θα την αξιοποιήσουμε? Τι είναι σημαντικότερο, ρώτησε το Μεγάλο Πάντα, το ταξίδι ή ο προορισμός? Η παρέα, απάντησε ο Μικρός Δράκος. Έχω πολλή δουλειά, δεν προλαβαίνω αυτή τη στιγμή να θαυμάσω τα λουλούδια, δήλωσε ο Μικρός Δράκος. Τότε ένας λόγος παραπάνω για να τα χαζέψεις, αντιγύρισε το Μεγάλο Πάντα. Χώρια που μπορεί αύριο να μην υπάρχουν. Δεν είναι απίστευτη η φύση? Αναφώνησε ο Μικρός Δράκος. Ναι, όντως, συμφώνησε το Μεγάλο Πάντα. Όμως και εμείς είμαστε κομμάτι της φύσης, όπως το δέντρο και η αράχνη, και εξίσου καταπληκτική. Μεγάλο Πάντα, είπε ο Μικρός Δράκος, μου αρέσει ο τρόπος που με ακούς, μου μιλάς και ταξιδεύεις μαζί μου, αλλά περισσότερα απ' όλα μου αρέσει ο τρόπος που με κάνεις να νιώθω. Να προσπαθήσεις να βρίσκεις χρόνο για να χαίρεσαι τα μικροπράγματα της ζωής, είπε το Μεγάλο Πάντα. Πολλές φορές αυτά είναι και τα σημαντικότερα. Το σημαντικότερο, είπε το Μεγάλο Πάντα, είναι να δίνεις σημασία σε ό,τι υπάρχει γύρω σου. Μόνο και επειδή δεν ξέρεις που πηγαίνεις, δεν σημαίνει ότι έχεις χαθεί, είπε βαθύστοχαστα ο Μικρός Δράκος. Έχεις απόλυτο δίκιο, απάντησε το Μεγάλο Πάντα. Άλλη στη συγκεκριμένη περίπτωση που έχουμε σίγουρα χαθεί. Αυτό το δέντρο έχει περάσει δύσκολες ώρες, σχολίασε ο Μικρός Δράκος. Ναι, απάντησε το Μεγάλο Πάντα, αλλά στέκεται όρθιο, ακόμη και επιπλέον μέσα από τις δυσκολίες έγινε δυνατό και όμορφο. Βιάσου, τσίριξε ο Μικρός Δράκος, έχουμε πολλά να κάνουμε. Το ποτάμι δεν βιάζεται, αντίρρησε το Μεγάλο Πάντα, και παρά τα μεγάλα εμπόδια φτάνει πάντοτε στον προορισμό του. Δεν γίνεται τίποτα, σχολίασε ο Μικρός Δράκος. Μπορεί να γίνεται, αλλά κάτω από την επιφάνεια πρώτα αντέτεινε το Μεγάλο Πάντα. Μερικές φορές νομίζω ότι είμαι λίγος, εξομολογήθηκε ο Μικρός Δράκος. Η κερασιά δεν συγκρίνει τον εαυτό της με τα άλλα δέντρα, είπε το Μεγάλο Πάντα. Απλώς ανθίζει. Ή ως τρόπος χρήσης ενός φύλου γίνεται βάρκα. Ώρες επιβάλλεται να κάνεις χαζομάρες. Κάθε απόφαση που παίρνεις κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σε φέρνει πιο κοντά ή σε απομακρύνει από εκείνη που θες να πας. Τα λάθη σημαίνουν ότι προσπαθείς, είπε το Μεγάλο Πάντα. Μην το βάζεις κάτω.
Θέλω να αλλάξω τον κόσμο, δήλωσε ο μικρός δράκος. Ξεκίνα από το επόμενο πλάσμα που θα δεις και χρειάζεται τη βοήθειά σου, απάντησε το μεγάλο πάντα. Ο χάρτης δεν δείχνει που υποτίθεται ότι θέλω να πάω, παραπονέθηκε ο μικρός δράκος. Το ταξίδι σου δεν υπάρχει σε κανένα χάρτη, αντιγύρισε το μεγάλο πάντα. Μόνο σου πρέπει να ανακαλύψεις το δικό σου δρόμο. Μόνο μου λείπει ήδη το πουλάκι, είπε ο μικρός δράκος. Και αν πάθει κάποιο κακό, το βοήθησε τη στιγμή που είχε περισσότερη ανάγκη, απάντησε το μεγάλο πάντα. Και αν αντί να πάθει κακό, ζήσει ευτυχισμένο και για πολλά χρόνια. Φαίνεται ότι έχουμε δύσκολο δρόμο μπροστά μας, σχολίασε το μεγάλο πάντα. Όσο δύσκολος κι αν είναι, είπε ο μικρός δράκος, θα τον αντιμετωπίσουμε μαζί. Μακάρι να γινόταν να κρατήσεις για πάντα αυτή τη στιγμή, είπε ο μικρός δράκος. Μονάχα τη στιγμή έχουμε, απάντησε χαμογελώντας το μεγάλο πάντα. Πάμε στο δεύτερο κεφάλαιο που είναι το καλοκαίρι. Ο χρόνος που περνάς χωρίς να κάνεις τίποτα δεν είναι ποτέ χαμένος. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο part.